Μικρή μου, αγάπη μου, θαύμα μου. Απόψε ο κόσμος κρατάει την ανάσα του, κι αν μπορούσα θα έπαιρνα εγώ κάθε πόνο σου, κάθε δάκρυ σου. Πάρε τα χρόνια μου, πάρε τις μέρες μου, πάρε ό,τι έχω ακόμα να δώσω. Άφησε τη να ζήσει, για τη δική μου διαδρομή πλησιάζει στο τέλος της, μα η δική της μόλις αρχίζει. Θεέ μου, άκου τη φωνή ενός πατέρα, όχι σαν άνθρωπο που φοβάται, αλλά σαν καρδιά που αγαπά περισσότερο από την ίδια της τη ζωή. Δώσε της το χρόνο να γίνει ένα θαύμα, μην της πάρεις το αύριο πριν γνωρίσει το σήμερα. Ο κόσμος ακόμα χρειάζεται τα μάτια της, χρειάζεται το χαμόγελο της. Μια μικρή καρδιά μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, μια καθαρή ψυχή μπορεί να μάθει στους ανθρώπους να αγαπούν ξανά. Σε παρακαλώ, δώσε της το χρόνο. Δεν έχει ακόμα δει όλες τις εποχές της ζωής, δεν έχει ακόμα τρέξει κάτω από τη βροχή, δεν έχει ακόμα γελάσει μέχρι να πονέσει η καρδιά της από χαρά, δεν έχει ακόμα αγαπήσει, δεν έχει ακόμα ονειρευτεί, δεν έχει ακόμα γνωρίσει πόσο όμορφος μπορεί να γίνει ο κόσμος, και ο κόσμος δεν ξέρει ακόμα πόσο πιο όμορφος θα γίνει χάρη σε εκείνη. Ίσως την έστειλες εδώ για να θυμίσεις τους ανθρώπους τι σημαίνει αγάπη. Ίσως είναι το φως που περιμέναμε χωρίς να το γνωρίζουμε. Δώσε της το χρόνο να γίνει ένα θαύμα, άφησε τη να γελάσει, άφησε τη να τραγουδήσει, άφησε τη να μεγαλώσει, γιατί ο κόσμος χρειάζεται το φως της, χρειάζεται την καλοσύνη της καρδιάς της. Μια μικρή καρδιά μπορεί να γιατρέψει πληγές, μια μικρή ψυχή μπορεί να σώσει έναν κόσμο. Σε παρακαλώ, δώσε της το χρόνο. Ξέρω κάποτε θα γίνει ένας άγγελός σου, το ξέρω, μα οι άγγελοι δεν πρέπει να φεύγουν πριν μάθουν να πετούν. Αν κάποιος πρέπει να φύγει σήμερα, πάρε εμένα, γιατί είμαι ο πατέρας της, και ένας πατέρας δίνει τα πάντα για το παιδί του. Δώσε της το χρόνο να γίνει ένα θαύμα, άφησε τη να ζήσει, άφησε τη να αγαπήσει, άφησε τη να ανακαλύψει ποια
το χαμόγελό της θα φέρει ελπίδα. εκεί που υπάρχει πόνος, μια μικρή καρδιά μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Μια μικρή ψυχή μπορεί να μας σώσει όλους. Θεέ μου, αν ακούς την προσευχή μου, μη της πάρεις το αύριο, πριν ζήσει το σήμερα. δώσε της το χρόνο να γίνει ένα θαύμα. και όταν μια μέρα θα έχει γεμίσει το κόσμο Με αγάπη, με φως, με ελπίδα, τότε, θα μπορείς να την καλέσεις κοντά σου, αλλά όχι σήμερα. γιατί ο κόσμος Ακόμα τη χρειάζεται.